Γεια σου. Εγώ είμαι πάλι. Βρε, η αστυνόμος του Τουτ. Όχι, βασικά είμαι η αστυνόμος Χόπς και θέλω να σου κάνω ερωτήσεις για μια υπόθεση. Τι έγινε, παρκομετρού? Σου έκλεψα να κάνω κόνο? Δεν ήμουν εγώ. Καροτάκι, θα μου ξυπνήσει το μωρό. Πρέπει να πάω στη δουλειά. Είναι σημαντική υπόθεση. Νομίζω πως τα φτηνιάρικα ξυλάκια σου θα μπορούσαν να περιμένουν. Βγάζω 200 ευρώ την ημέρα εγώ. 365 μέρες το χρόνο. Από τότε που ήμουν 12 χρονών. Και ο χρόνος είναι χρήμα. Κουνήσου λοιπόν. Απλά κοίτα τη φωτογραφία. Εσύ δεν πούλησες ένα ξυλάκι στον κύριο Ότερτον? Τον ξέρεις? Ξέρω τους πάντες. Όπως ξέρω ότι κάποιο κατάστημα παιχνιδιών έχει χάσει ένα λούτινο ζωάκι. Γιατί δεν ξαναπηγαίνει στη θέση σου? Καλώς. Τότε θα λάβω τα μέτρα μου. Μου κλείδωσες το καροτσάκι μου. Νίκολας Γουάιλντ, συλλαμβάνεσαι. Γιατί πράγμα? Παρεξηγήθηκες? Για φοροδιαφυγή. Ναι, 200 ευρώ την ημέρα, επί 365 μέρες το χρόνο από τα 12 σου, δηλαδή 2 δεκαετίες. Άρα επί 20, άρα 1.460.000. Νομίζω, δηλαδή. Ένα χαζό λαγουδάκι είμαι, αλλά ξέρω πολλαπλασιασμό. Τέλος πάντων, έχεις δηλώσει την εφορία για να δω λίγο. Τίποτα. Λυπάμαι πολύ, αλλά η ψευδής δήλωση είναι ποινικό αδίκημα. 5 χρόνια φυλάκιση. Καλά. Και γιατί να πιστέψουν εσένα? Βγάζω 200 ευρώ την ημέρα εγώ. 365 μέρες το χρόνο. Από τότε που ήμουν 12 χρονών. Βασικά, εσένα θα πιστέψουν. Και αν θες αυτό το στυλό, θα με βοηθήσεις να βρω την ενιδρίδα που αγνοείται. Αλλιώς θα πουλάς ξυλάκια μόνο στις φυλακές στην καφετέρια. Αυτό θα πει κομπίνα γλυκά. Σου την έφερε. Σου την έφερε για τα καλά. Έγινες αστυνόμος, Νικ. Τσίμπα ένα τέτοιο. Καλά να περνάς, χωροφυλάξ. Μίλα τώρα. Δεν έχω ιδέα που είναι. Είδα μόνο που πήγε. Τέλεια, εμπρός. Πάντως, δεν είναι μέρος αυτό για ένα λαγουδάκι. Μη με λες έτσι. Πες τα μάξι. Ωραία. Εσύ είσαι το φετικό.